Τσιριγό της Αργύρης. Γεννήθηκα στο Λαύριο. Γράφτηκα στη μουσική το 1939, ήμουνα 10 χρονών. Μου βάλανε μια κουλούρα εκεί, μπάσο εκεί, όχι ότι έπαιζα μουσική, μάθαινα μουσική. Έκτοτε, ας πούμε, άρχισα πάλι το 1945. Πάλι εκεί στην Ευτέρπη, ήταν της εταιρείας αυτή η φιλαρμονική. Εκεί έμαθα να παίζω, ας πούμε, από το 1945 και μέχρι σήμερα, ας πούμε. Παίζω συνέχεια, λοιπόν, δεν έχω σταματήσει καθόλου. Η Ευτέρπη έκλεισε και ανοίξαμε το 1962 τη φιλαρμονική του Δήμου. Ήμουνα πρωτοστάτης και εγώ από τότε, ας πούμε, από το 1962 και μέχρι σήμερα. Αν λοιπόν παίζω, ας πούμε. Αυτή είναι η κατάστασή μου, αυτή είναι η μουσική μου γνώση. Μ' άρεσε πολύ, μ' αρέσει και τώρα που είμαι 85 χρονών. Λέω όλο να την παρατήσω και όλο παίζω, ας πούμε. Αφού τα κουράγια μου είναι καλά, ας πούμε. Δηλαδή από το μυαλό αρχινά και δεν θυμόμαστε λιγάκι, αλλά εν πάση περιπτώσει τα καταφέρνουμε. Με λένε Γλυκερία Ζόρζου, παίζω σαξόφωνο. Είμαι στη φιλαρμονική, γράφτηκα 8 χρονών και στην μπάντα βγήκα 15 δημοτικού και παίζω 4-5 χρόνια. Εγώ λέγομαι Γλατζή Μαριαλένη. Να σας πω δύο λόγια για την φιλαρμονική. Η Δημοτική Φιλαρμονική, η οποία διαδέχτηκε την Φιλαρμονική Ευτέρπη της γαλλικής εταιρείας, μετράει περισσότερα των 50 χρόνων λειτουργίας πλέον, 52. Ήταν χρόνια που είναι για όλους μας γεμάτα αναμνήσεις, συναυλίες, πάρα πολύ μουσική, πολλές χαρές, λύπες, απρόπτα. Έχει περάσει από διάφορα μεταβατικά στάδια, εν τέλει έχουμε καταλήξει εδώ. Εγώ ξεκίνησα στη φιλαρμονική ενεργά το 1996, ήμουν 11 χρόνων. Βέβαια, από πολύ μωρό ήμουνα μέσα σε όλους αυτούς. Ο κύριος Αργύρης έχει να θυμάται πολλές ιστορίες που μωράκι προσπαθούσα να τον πνίξω στην πισίνα, στις διακοπές που πηγαίναμε με τη φιλαρμονική. Ωραία χρόνια. Τώρα αρκετές δυσκολίες, όπως οι περισσότεροι μουσικοί πλέον αντιμετωπίζουν, αλλά το αγαπάμε πολύ. Νομίζω ότι για τους περισσότερους από εμάς η μουσική είναι δύναμη, είναι φτερά. Το αγαπάμε πολύ. Εύχομαι να καταφέρουμε να πραγματοποιήσουμε τα όνειρα όσων την ξεκίνησαν και να την πάμε όσο το δυνατόν πιο πέρα, πιο όμορφα, δημιουργικά. Αμάντο μείο. Αλλάζουμε. Πάμε.
Ονομάζομαι Αχιλλέας Κανελόπουλος, είμαι γεννημένος το 1968. Στην Δημοτική Φιλαρμονική γράφτηκα το 1979. Όταν ξαναλειτουργήσε πάλι η Δημοτική Φιλαρμονική, η οποία είχε ξεκινήσει το 1962, αλλά για κάποιους λόγους είχε σταματήσει, μου φαίνεται, το 1972. Από το 1972 μέχρι το 1979 δεν υπήρχε φιλαρμονική στο Λαύριο, μόνο κάποιοι μουσικοί της παλιάς Φιλαρμονικής Ευτέρπης παίζανε σε παρελάσεις και σε λιτανίες. Ο τότε δήμαρχος λοιπόν την άνοιξε και είμαι πολύ συγκινημένος που το λέω, γιατί η κοπέλα που μίλησε πριν, η Μαραγιαλένα Ιγλατζή, ήταν ο πατέρας της, ο αρχιμουσικός του 1979. Τότε ξεκίνησα κι εγώ παίζοντας τζενάκι, όπως ξεκίνησε και ο μαέστρος μας ο Θοδωρής και άλλα παιδιά από εδώ που έχουμε περίπου την ίδια ηλικία και ξεκινήσαμε τότε. Είμαι πολύ περήφανος που παίζω στη Φιλαρμονική. Μετά το θάνατο του αείμνηστου του Γλατζή, τη μουσική την ανέλαβε ο Θοδωρής ο Λεμπέσης το 1997. Από τότε μεταπήδησα και εγώ στις τρομπέτες. Η ουσία όμως είναι ότι στη Φιλαρμονική, από το 1979 που θυμάμαι μέχρι και σήμερα, έχουν περάσει, επιτρέψτε μου να πω, τα καλύτερα παιδιά του Λαυρίου. Καλοί μαθητές, οι οποίοι πάντα ήταν σημειοφόροι παραστάτες στις σημαίες, δηλαδή θέλω να δείξω ότι υπάρχει και ένα επίπεδο και γι' αυτό το λόγο η μουσική τώρα 35 χρόνια, από το 79 μέχρι και σήμερα, κρατιέται σε πάρα πολύ καλό επίπεδο και δεν επιτρέψαμε, παρόλο τις δυσκολίες πολλές φορές, να κλείσει όπως το 62 μέχρι το 72 που λειτουργήσε. Λέγομαι Βελούδος Ευάγγελος και υπηρετώ στη Φιλαρμονική εδώ και 30 χρόνια, από το 1984. Δεν θα σας πω για την ιστορία σας, τα είπαν ήδη τα υπόλοιπα παιδιά και συνάδελφοί μου. Εγώ θα σας πω ότι είναι για μένα η Φιλαρμονική. Η Φιλαρμονική είναι οι παρέες μου, η Φιλαρμονική είναι ο τρόπος για να ξεφεύγω από τα προβλήματά μου, η Φιλαρμονική είναι ο τρόπος να εκφράζομαι, να παίζω μουσική που την υπεραγαπώ, να βλέπω τους φίλους μου, να βλέπω τους ανθρώπους με τους οποίους έχω περάσει πάρα πολλές όμορφες στιγμές και δεν θα το άλλαζα για τίποτα στον κόσμο. Όπως πριν πήρατε συνέντευξη από τον κύριο Αργύρη, εύχομαι μετά από 30-40 χρόνια να είμαι εδώ και να μπορείτε να μου ξαναπάρετε συνέντευξη. Ας είμαι εγώ και όλα. Λοιπόν, αυτό, το όνειρό μου είναι να μπορέσουν και τα παιδιά μου να έρθουν στη Φιλαρμονική, όπως κάποιοι μας παρέδωσαν αυτή τη Φιλαρμονική και καταφέραμε εμείς και μάθαμε μουσική και κάναμε όλες αυτές τις φιλίες, τις γνωριμίες, τις σχέσεις που έχουμε, οι οποίες είναι αγνές, αληθινές. Έτσι και εγώ ελπίζω ότι κάποτε τα παιδιά μου θα μπορέσουν να έρθουν στη Φιλαρμονική και να κερδίσουν όλα αυτά που κέρδισα εγώ τόσα χρόνια. Γεια σας, ονομάζομαι Στεφανία Ορφανού. Είμαι στη Φιλαρμονική από το 1979. Είναι για μένα ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μου. Ξεκίνησα μικρό κοροτσάκι, έγινα γυναίκα, έγινα μάνα. Συνεχίζω να είμαι ακόμα εδώ πέρα. Είναι τα πάντα για μένα. Έχω τις καλύτερες αναμνήσεις, τις καλύτερες εικόνες. Ό,τι αγαπώ περισσότερο είναι μέσα σε αυτό το κομμάτι. Όλη μου η ζωή ξεκινάει, όλα μου τα καλοκαίρια, οι χειμώνες, οι γιορτές, τα πάντα. Ξεκίνησα, είδα μια κοπέλα, την Τασούλα την Καφορέα και συγκινήθηκα πάρα πολύ. Ήμουνα η δεύτερη κοπέλα που ήρθε στη Φιλαρμονική. Είμαι πολύ χαρούμενη που σήμερα υπάρχουν πάρα πολλές κοπέλες και που όλοι μαζί είμαστε όλοι μαζί μια οικογένεια. Μίκης Θεοδωράκης, η γειτονιά των Αγγέλων.
Λέγομαι Αλέξανδρος και Άννα Μαρία Χατζηγματιάδη. Είμαστε αδέρφια. Εγώ είμαι 8 χρόνια τώρα στη Φιλαρμονική. Εγώ δεν είμαι τόσο πολλά στην αρφό μου, αλλά από μικρή ηλικία, επειδή ήταν και τα υπόλοιπα αδέρφια μου στη Φιλαρμονική, παρακολουθούσαμε συναυλίες και διάφορα event που κάνανε. Είναι πολύ περίεργο πώς μπορεί να σε εξητάρει ένα σχήμα κατά αυτόν τον τρόπο και θεωρώ ότι σε μια τέτοια εποχή που περνάμε τώρα είναι πολύ σημαντικό να συνεχίζουν να εξελίσσονται τέτοια σχήματα, γιατί αναδεικνύει τον πολιτισμό και πραγματικά όταν δημιουργούνται και συνεχίζουν σε ένα κλίμα συνεργασίας και υπάρχει τέτοια διάθεση από όλο το σύνολο, πραγματικά νομίζω ότι είναι πολύ επικοδομητικό και θα ήταν πολύ καλό να συνεχίζουν όλοι έτσι. Στα χρόνια αυτά που είμαι στη Φιλαρμονική, έχω κάνει καινούριες παρέες, έχω γνωρίσει καινούργια παιδιά, έχω μάθει αρκετά πράγματα για τη μουσική και είναι κάτι που σε κάθε πρόβα υπάρχει κάτι που θα με ενθουσιάσει ακόμα περισσότερο και σιγά σιγά έχω αρχίσει και αγαπάω τη μουσική όλο και περισσότερο. Εντάξει, νομίζω ότι καλό θα ήταν ο κόσμος πλέον αρχίζει να καταλαβαίνει τι σημαίνει μουσική και πόσο σημαντική είναι για εκείνον, γιατί είναι λίγο περίεργο να βλέπουμε παιδιά της ηλικίας μας να είναι κολλημένα στο σπίτι ή να μην έχουν κάποια ενδιαφέροντα όταν μπορούν να κερδίσουν τόσα πολλά από κάτι τέτοιο. Ονομάζομαι Τηλέμαχος Κολέτσης, είμαι 32 ετών και είμαι στη Φιλαρμονική από την Τρίτη Δημοτικού. Η ιστορία της Φιλαρμονικής είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ιστορία του Λαυρίου από το 19ο αιώνα, τέλη 19ου αιώνα, όπου με την Ευτέρπη συμμετείχαν πολλοί μεταλλορύχοι. Είναι άρρηκτα συνδεδεμένη και με την ιστορία της Ελλάδος όμως, διότι ήταν η πρώτη μπάντα στην ουσία που συμμετείχε στους πρώτους Ολυμπιακούς Αγώνες, το 1896. Για μένα η Φιλαρμονική είναι κάτι παραπάνω από ιστορία, είναι σχεδόν όλη μου η ζωή, όπως και των περισσότερων εκτελεστών εδώ μέσα. Έχουμε κάνει τις φιλίες μας, έχουμε κάνει τις αγάπες μας, έχουμε κάνει εδώ πέρα, έχουμε περάσει τα παιδικά μας χρόνια. Οι αναμνήσεις μας είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με την ιστορία της Φιλαρμονικής. Για μας η Φιλαρμονική, εκτός από ένα χόμπι, είναι και μια ευκαιρία να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε, να κάνουμε κάτι παραπάνω στη ζωή μας, να ξεφύγουμε από τη σκληρή πραγματικότητα, αλλά είναι και μια μεγάλη ευθύνη. Μια μεγάλη ευθύνη να πάρουμε αυτό το κομμάτι της ιστορίας από τους παλαιότερους και να μεταβιβάσουμε αυτό στους νεότερους, στα παιδιά μας, αναλύωτο, με την ίδια ποιότητα όπως το παραλάβαμε. Ονομάζομαι Παντελής Πνευματικός. Έχω γεννηθεί το 1963 και από ηλικία 9 χρονών ξεκίνησα μαθήματα μουσικής στη Φιλαρμονική Ευτέρπη με τον Γιάννη τον Παλόπιτα. Όταν έκλεισε η Ευτέρπη και επανελειτουργήσε η Φιλαρμονική επί Δημάρχου Κώστα Πόγκα, στο τιμόνι της Φιλαρμονικής μπήκε ο αείμνηστος Γιάννης Γλατζής, ένας άνθρωπος γνώστης της Φιλαρμονικής, με μεγάλη διάθεση, με ήθος, το οποίο πέρασε και στα μέλη της Φιλαρμονικής. Κατάφερε να προχωρήσει τη Φιλαρμονική σε τέτοιο επίπεδο, ώστε πολλά άτομα μέσα από τη Φιλαρμονική βρήκαν επαγγελματική διέξοδο, πρωτοποριακά προγράμματα με λυρικούς τραγουδιστές, με τη βοήθεια του αείμνηστου Γιώργου Τρικαλιώτη, δίδαξαν μουσική, δίδαξαν ήθος, βασικό πράγμα για μια κοινωνία, και κατάφεραν να μεταδώσουν αυτό που μπορούσαν, αυτό που ήξεραν καλά σε όλους εμάς. Εμείς συνεχίζουμε. Έρχονται τα παιδιά μας, έρχονται τα ανήψια μας, θα έρθουν τα εγγόνια μας και είμαστε εδώ. Στην πόλη προσφέρουμε ό,τι μπορούμε, αλλά και η πόλη αναγνωρίζει αυτό που κάνουμε με όλες τις δημοτικές παρατάξεις, με όλες τις δυσκολίες που υπάρχουν. Είμαστε εδώ πάνω απ' όλα να στηρίξουμε τη Φιλαρμονική μας.